Καλημέρα. Κυρία Αναγνωστοπούλου. Καλημέρα. Επειδή λέγαμε νωρίτερα για τις πανελλαδικές, θέλω να ακούσουμε από επίσημα χείλη πότε θα ανακοινωθούν τα αποτελέσματα καταρχάς. Κοιτάξτε, Πέμπτη, το αργότερο Παρασκευή, θα έχουν ανακοινωθεί οι βάσεις. Το οριστικό δηλαδή. Το οριστικό, τα αποτελέσματα, ναι. Πέμπτη ή Παρασκευή, Πέμπτη αυτή. Πέμπτη Παρασκευή, αυτή. Αυτή τη εβδομάδα. Λοιπόν, θέλω να πάμε λίγο και πριν πάμε και στα άλλα ζητήματα τη ειδησιογραφία και τη επικαιρότητα, να μα πείτε αν η σχολική χρονιά θα ξεκινήσει κανονικά. Αν δηλαδή εσεί βλέπετε ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν ελλείψεις οι οποίες δεν θα μπορέσουν να καλυφθούν. Κοιτάξτε, το Υπουργείο εργάζεται πυρετωδώς και ο ίδιος ο Υπουργός, όλοι μας δηλαδή, για να ανοίξουν κανονικά τα σχολεία. Ήδη τα βιβλία βρίσκονται στα σχολεία. Δεν θα παρατηρηθεί το φαινόμενο όπως άλλες χρονιές να έχουμε φωτοτυπίες αντί για βιβλία. Το θέμα είναι και έχουν ολοκληρωθεί οι αποσπάσεις, ο πίνακας των αναπληρωτών κλπ, να είναι όλοι οι εκπαιδευτικοί στις θέσεις τους για να ανοίξουν τα σχολεία στις 12 του μηνός κανονικά, 12 Σεπτεμβρίου. Άρα η σχολική χρονιά θα ξεκινήσει χωρίς κανένα κενό. Αυτό είναι το μεγάλο μας στοίχημα και πιστεύουμε ότι θα το πετύχουμε. Σε ό,τι αφορά τις μεταγραφές φοιτητών, θα αλλάξει κάτι, κυρία Αναγνωστοπούλου, όπως θα ξέραμε? Κάναμε μία μεγάλη προσπάθεια πέρσι να διευρύνουμε όσο μπορούμε, γιατί όπως όλοι γνωρίζουμε, το είπατε και προηγουμένως, το άκουσα και πολύ σωστά, πολλές οικογένειες πλήττονται πια από την οικονομική κρίση και προσπαθήσαμε να διευρύνουμε όσο μπορούμε τα κριτήρια για να επωφελούνται περισσότεροι φοιτητές και περισσότερες φοιτήτριες. Θέλω να πω ότι πέρσι ήταν η πρώτη φορά που εξατομικεύσαμε τις περιπτώσεις, δηλαδή κάναμε την κατεξαίρεση επιτροπή για νέους ανθρώπους οι οποίοι έχουν ανάγκες, ειδικές ανάγκες για να μπορούν να μετεγράφονται. Λοιπόν, πάμε τώρα στα θέματα της ειδησιογραφίας. Πριν από λίγες ημέρες, γύρω στις αρχές Αυγούστου, είχατε κάνει μια δήλωση που δεν μπορούμε να ξεχάσουμε και πολύ εύκολα. Ναι. Με αφορμή τη συζήτηση που είχε ξεκινήσει για το θέμα των καταλήψεων, είχατε πει ότι προτιμάτε τις καταλήψεις από όσα συμβαίνουν σε Γαλλία και Γερμανία. Τι ακριβώς εννοούσατε? Να σας πω τι εννοούσα, παρόλο που δεν θέλω να επανέρθω σε αυτή τη δήλωση, όχι γιατί την παίρνω πίσω προς Θεού, εννοώ ένα πράγμα. Όταν δεν βλέπουμε τι γίνεται γύρω μας και στην Ευρώπη αλλά και στην περιοχή μας, είδαμε το τραγικό πάλι συμβάν στην Τουρκία, στον Gaziantep, θεωρώ ότι το να θέτουμε θέμα τάξης και ασφάλειας όπως κάνει η Νέα Δημοκρατία σε μια χώρα όπως η Ελλάδα, θεωρώ ότι όχι μόνο είναι άστοχο, είναι επιβλαβέστατο για την ίδια τη χώρα. Δηλαδή μπορεί να συγκρίνει κανείς και να πει ότι η Ελλάδα δεν έχει ασφάλεια και τάξη επειδή υπάρχουν καταλήψεις, κάποιες καταλήψεις. Δεν λέω εγώ αν είναι καλό ή κακό, αυτό είναι ένα άσχετο θέμα και να το συζητήσουμε. Έχω άποψη, αλλά είναι ένα άλλο θέμα. Εσείς τα σχετίσατε καταλήψεις... πάντως, κυρία Αναγνωστοπούλου. Ναι, εσείς για τα ακριβώς... βάλατε στο ίδιο ζύγι. Μα γι' αυτό ακριβώς τα έβαλα. Γιατί δεν μπορούμε να θέτουμε θέμα, να προσπαθούμε να δημιουργήσουμε θέμα τάξης και ασφάλειας, επειδή έχουμε κάποιες καταλήψεις που έχει όλη η Ευρώπη από τη δεκαετία του 60 και να λέμε η χώρα δεν είναι ασφαλής, πρέπει να επανέλθει η τάξη κλπ. Αυτά είναι η καταστροφολογία, η στήρα αντιπολίτευση που υπονομεύει την ίδια τη χώρα. Είναι αντεθνική πολιτική κατά τη γνώμη μου. Όταν, κυρία Αναγνωστοπούλου, η αναπληρώτρια υπουργός παιδείας βάζει στην ίδια ζυγαριά το θέμα των καταλήψεων από μόνη της, γιατί από τον συνάδελφο δεν είχατε ρωτηθεί τι είναι καλύτερο το ένα από το άλλο, μόνοι σας είχατε πει... Μα μου είχε πει, συγγνώμη που σας διακόπτω και επανέρχομαι σε αυτό, ότι δεν μπορεί να τίθεται θέμα τάξης και ασφάλειας όταν σε μία Ευρώπη και στην περιοχή μας έχουμε δραματικά γεγονότα τα οποία πρέπει να αναλύσουμε, να δούμε τι συμβαίνει και σε αυτή τη χώρα, σε αυτό που επικεντρωνόμαστε, για να πούμε ότι δεν έχουμε τάξη και ασφάλεια, είναι οι καταλήψεις. Όταν συμβαίνουν παράνομες πράξεις, δεν πρέπει να επιβάλλει τάξη. Παράνομες πράξεις, βεβαίως όταν συμβαίνουν και όταν υπάρχουν ποινικά αδικήματα και όταν υπάρχουν όλα αυτά. Βεβαίως πρέπει να επιβάλλεται ο νόμος. Η κατάληψη δημοσίου κτηρίου είναι παράνομη πράξη. Η κατάληψη δημοσίου κτηρίου και εκεί είναι τα όρια της δημοκρατίας. Θέλετε να κάνουμε μια σοβαρή συζήτηση για αυτό το θέμα? Γιατί στην Ευρώπη από τη δεκαετία του 60 μέχρι σήμερα υπάρχουν καταλήψεις? Τι σημαίνει κατάληψη? Αλλά σας λέω, εγώ δεν μπαίνω αυτή τη στιγμή στη συζήτηση αν είναι καλό ή κακό. Ή να βγουν διάφοροι να πούνε ότι προκαλεί για να γίνονται καταλήψεις. Συμβαίνει ένα φαινόμενο. Όταν αυτό το φαινόμενο το βάζουμε της ίδιας τάξης με δραματικά φαινόμενα
για τις βομβιστικές ενέργειες και όλα αυτά. Ποιος έκανε αυτό, κυρία Νομοσοπούλου? Η Νέα Δημοκρατία δεν έκανε τίποτα άλλο από το να λέει αν έχουμε τάξη και ασφάλεια. Είπε η Νέα Δημοκρατία ότι τίθεται ζήτημα για την Ελλάδα σε ό,τι αφορά τις καταλήψεις, όπως τίθεται ζήτημα για όλη την Ευρώπη. Για να το τελειώνουμε αυτό το θέμα. Ναι. Είχαμε πει ένα μήνα να ζούμε την καταστροφολογία ότι δεν υπάρχει τάξη και ασφάλεια σε αυτή τη χώρα. Επειδή είχαν έρθει no border, επειδή είχε γίνει αυτό, είχε γίνει το άλλο. Και είπα το αυτονόητο. Είναι δυνατόν να σηκώνουμε αντιπολιτευτικούς τόνους σε τέτοιο βαθμό, σε καθημερινή βάση, για τάξη και ασφάλεια, σε μια χώρα που καλός ή κακός, δεν βάζω εγώ θετικό ή αρνητικό πρόσημο, καλός ή κακός, υπάρχουν καταλήψεις όπως σε όλη την Ευρώπη, σε σχέση με ό,τι συμβαίνει σε όλη την περιοχή. Αυτό το αυτονόητο είπα. Και αν το κλείσουμε, επειδή συμβαίνει σε όλη την Ευρώπη, σημαίνει ότι είναι και νόμιμο, κυρία Αναγνωστοπούλου? Αυτό είναι άλλο θέμα, γιατί εγώ θα αντιστρέψω την ερώτηση. Επειδή συμφέρει σε όλη την Ευρώπη και σε όλο τον κόσμο να υπάρχουν φορολογικοί παράδεισοι, αυτή η χώρα να έχει φτάσει σε χρεοκοπία με τόσους που έβγαλαν τα λεφτά τους έξω και πρόσωπα τα οποία είναι άμεσα εμπλεκόμενα στην πολιτική ζωή κλπ. Ναι. Αυτό είναι άλλο θέμα. Είναι νόμιμο? Όχι, δεν είναι άλλο θέμα. Το γιατί αν είναι να μιλήσουμε για νομιμότητα και παρανομία, να βάλουμε κάτω και να δούμε τι είναι νόμιμο και τι είναι παράνομο. Εγώ καταλαβαίνω ότι αποφεύγετε να μου πείτε αν η κατάληψη σε ένα δημόσιο κτίριο που το έχουν πει και αρκετοί συναδελφοί σας είναι παράνομη πράξη ή όχι. Εννοείται ότι είναι παράνομη πράξη. Το θέμα όμως είναι μια παράνομη πράξη πόσο βλάπτει το δημόσιο συμφέρον και πόσο δεν το βλάπτει. Αν αυτό θεωρούμε ως χώρα, ότι οι καταλήψεις μας έφτασαν εδώ που μας έφτασαν, αν αυτό είναι το μείζον πρόβλημά μας που πρέπει να επιλύσουμε. Και εγώ μαζί σας. Εγώ θέλω να πάμε τώρα σε κάτι την άλλο. Ερώτηση κάνω όμως. Είναι αυτό? Εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι άλλο. Παράνομο ότι υπάρχει... είναι και αυτός που κλέβει από ένα πάγκο λαϊκής γιατί δεν έχει να φάει. Θα παραπέμψω σε αυτή τη χώρα, συγγνώμη, δύο λεπτά, γιατί γίνονται μείζωνα θέματα. Επειδή έτσι κι αλλιώς αυτή η κυβέρνηση έχει υποστεί μια λυσαλαία επίθεση από το πέρσι το Γενάρη μέχρι σήμερα, θα παραπέμψω λοιπόν σε έναν μεγάλο νομικό της Γαλλίας, ο οποίος έχει πεθάνει. Τα άρθρα τα οποία έχει γράψει για το τι είναι παράνομο και τι νόμιμο και πώς πρέπει να ορίζονται αυτά σε μια κοινωνία όπου η δημοκρατία πρέπει να δείχνει τα όρια της ευελιξίας του. Ο κύριος Τόσκας έκανε καλά τη δουλειά του όλο το προηγούμενο διάστημα σε ό,τι αφορά τις καταλήψεις? Εγώ κοιτάξτε, με τον κύριο Τόσκα, επειδή συνεργαστήκαμε στενά στο θέμα του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου, μπορώ να πω ότι την έκανε άψογα σε ό,τι αφορά το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο. Εκεί ήταν πραγματικά μια κατάσταση η οποία θα μπορούσε να έχει ξεφύγει και δεν ξέφυγε. Εννοείται ότι παρά το γεγονός δηλαδή ότι οι πιέσεις ήταν τεράστιες για να ξεφύγει, τελικά δεν ξέφυγε η κατάσταση. Και λύθηκαν όλα ομαλά και δεν υπήρξε τίποτα. Ποιοι πίεσαν δηλαδή, να ξεφύγει δηλαδή η κατάσταση? Δεν θυμόσαστε τι γινότανε. Και το δικό σας το κανάλι και η Νέα Δημοκρατία και άλλα κανάλια και γίνεται τη τρελή στη Θεσσαλονίκη και δεν κάνει τίποτα αυτή η κυβέρνηση. Πίεζε ο Σκάι για να ξεφύγει η κατάσταση του Αριστοτέλειου Πανεπιστήμιου Θεσσαλονίκης. Επειδή είσαστε και νέα δημοσιογράφος, δεν είπα ο Σκάι. Είπατε είπα, και η Νέα εσείς, Δημοκρατία ναι. Μέσα μαζικής ενημέρωσης. Ψέματα είναι. Δηλαδή τα μέσα ενημέρωσης και η Νέα Δημοκρατία πίεζαν προς την κατεύθυνση. Ωραία, να ξεφύγει κανένας, η κατάσταση του Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου. Ναι, δεν πίεζε λοιπόν. Κανένας, όλα ήταν ρολόι και λοιπά. Εγώ θέλω να πάμε λίγο σε κάτι άλλο. Χρειάζεται ψυχραιμία, αντιμετώπιση των θεμάτων που να μην φτάνουν σε κορύφωση, ειδικά θέματα που μπορούν να προκαλέσουν, ζημιές, να προκαλέσουν προβλήματα. Τα θέματα αυτά δεν λύνονται με βία αναγκαστικά. Δηλαδή όταν η Νέα Δημοκρατία έφερνε τα χημικά τα λιγμένα από το Ισραήλ, δεν έλυνε κανένα θέμα. Ναι, απλώς τώρα μιλάμε για τη δική σας κυβέρνηση και αυτή κρίνεται αυτή τη στιγμή. Ναι, για τη δική μας κυβέρνηση. Λοιπόν, ναι, εγώ θέλω κρίνεται. Να ρωτήσω κάτι άλλο. Επειδή μιλάμε για τις καταλήψεις, για τη συζήτηση που έχει ανοίξει για τα ανθρώπινα δικαιώματα, όλα αυτά βλέπουμε ότι είναι πάγια ούτως ή άλλως άποψη και θέση του ΣΥΡΙΖΑ. Από την άλλη, δεν βλέπουμε την ίδια ευαισθησία σε ζητήματα κοινωνικής πολιτικής, για παράδειγμα, κυρία Αναγνωστοπούλου. Δηλαδή, δείχνεται σαν να προσπαθείτε να ισορροπήσετε με το παρελθόν, αλλά καρτ. Όχι στα θέματα, για παράδειγμα, κόβονται αυτή τη στιγμή επικουρικές συντάξεις, έχει κοπεί το ΕΚΑΣ, έρχεται το ΕΜΦΙΑ, φορολογία. Όλα αυτά
πώς μπορούν να κρατηθούν όλα μαζί. Ίσως εκεί η κοινωνική μας πολιτική δεν βγαίνει τόσο πολύ επικοινωνιακά όσο θα έπρεπε. Για το ΕΚΑΣ μην το συζητήσουμε, δεν το είχαμε αποφασίσει εμείς, ούτε είχαμε υπογράψει για το ΕΚΑΣ. Κάναμε προσπάθεια να διατηρηθεί το ΕΚΑΣ μέχρι το 2018. Δυστυχώς δεν κατορθώσαμε να έχουμε το αποτέλεσμα που θέλαμε. Παρόλα αυτά εξήγηλε στη Βουλή ο Πρωθυπουργός αντισταθμιστικά μέτρα για να μειωθεί λίγο η απώλεια που έχουν οι συνταξιούχοι. Θα τα ακούσουμε στη Θεσσαλονίκη αυτά τα αντισταθμιστικά, γιατί από ναι, τότε που ακούσαμε. Αυτό πάω να πω. Ναι. Από τότε που ακούσαμε τον κύριο Τσίπρα στη Βουλή να μιλάει για το ΕΚΑΣ, δεν έχουμε ξανακούσει κανένα να μιλάει για το ΕΚΑΣ. Ναι, θα το ακούσουμε. Πιστεύω ότι θα το ακούσουμε, γιατί δεν είμαι μέσα στο μαξί μου για να ξέρω ακριβώς τι θα πει. Αλλά είμαι σίγουρη, τα είπε στη Βουλή και είχε πει από τον επόμενο μήνα θα πάρθουν αυτά τα μέτρα, θα εφαρμοστούν αυτά τα μέτρα τα οποία εξήγηλε στη Βουλή. Επειδή είστε μέλος της κυβέρνησης και ξέρετε πολύ καλά ότι η κυβέρνηση προετοιμάζεται εν ώψη της Διεθνούς Έκθεσης Θεσσαλονίκης, περιμένουμε να ακούσουμε και άλλες παροχές από τα χείλη του Πρωθυπουργού, για παράδειγμα για τον Έμφυα. Κοιτάξτε, παροχές δεν πρόκειται να ακούσουμε. Αυτό που θα ακούσουμε θα είναι το πρόγραμμα της κυβέρνησης σε σχέση με την ανάπτυξη και την κοινωνική πολιτική. Και επειδή λέτε ότι δεν υπάρχει κοινωνική πολιτική, και απορώ γιατί εκτός από το τι γίνεται υπάρχουν και αριθμοί. Το ότι αυξήθηκαν οι δαπάνες κατά 863, δεν θυμάμαι ακριβώς, εκατομμύρια σε σχέση με τις προηγούμενες κυβερνήσεις, αυτό ήδη είναι μία προσπάθεια αντιστάθμισης των κοινωνικών ζημιών που έχει υποστεί η κοινωνία αυτή, η ελληνική κοινωνία, όλα αυτά τα χρόνια της κρίσης. Δεν θα μιλήσω για την υγεία, γιατί άκουσα τον κύριο Πορτοσάλτε πριν ότι δεν γίνεται τίποτα στην υγεία, δεν γίνεται στην παιδεία. Είναι λάθος μέγα. Θέλω απλώς να σας πω ότι από αυτήν εδώ την εκπομπή και στη θέση που είσαστε κι εσείς, η κυρία Φωτίου πριν από λίγες ημέρες μας παρουσίασε όλη την προσπάθεια που γίνεται σε ό,τι αφορά το κομμάτι της κοινωνικής πολιτικής. Την ίδια ώρα όμως ξέρετε ότι η κοινωνία δεν αντέχει άλλο, κυρία Αναγνωστοπούλου. Και βλέπει αυτή τη στιγμή, δεν βλέπει φως στο τούνελ. Ναι, όταν δηλαδή της λέτε ότι πρέπει να εφαρμόσει ένα ακόμη μνημόνιο, να πληρώσει φόρους, ο έμφυα αυξάνεται σε πολλές περιπτώσεις και εσείς είχατε πει ότι θα τον καταργήσετε, λέει και αυτή ψέματα μας είπαν. Εμείς φωνάζαμε και ως αντιπολίτευση ότι όποιο μέτρο παίρνετε δύσκολα σε περίοδο κρίσης και χρεοκοπίας, δύσκολα μπορεί να το πάρει κανείς πίσω. Τον έμφυα δεν τον εφαρμόσαμε εμείς, ούτε τον φέραμε εμείς. Λέγατε ότι θα τον καταργήσετε όμως. Ναι, βεβαίως λέγαμε ότι θα τον καταργήσουμε, αλλά βεβαίως ξέρουμε ότι είμαστε μια χρεοκοπημένη χώρα, μην χάνουμε το περιβάλλον, χρεοκοπημένη χώρα και σε επιτήρηση. Όταν το υποσχόσασταν δεν πείτε, το ξέρατε ότι είμαστε χρεοκοπημένη βεβαίως χώρα, κυρία Αναγνωστοπούλου. Και βεβαίως κάναμε μία διαπραγμάτευση η οποία ήταν μέχρι σε σχάτων, ασχέτως αν σε αυτή τη χώρα η διαπραγμάτευση αυτή έγινε ότι ήμασταν ανίκανοι κλπ. Κάναμε μία διαπραγμάτευση μέχρι σε σχάτων και μπορέσαμε να πετύχουμε όσα μπορέσαμε να πετύχουμε, όσα περισσότερα μπορέσαμε να πετύχουμε. Και το κυριότερο που μπορέσαμε να πετύχουμε είναι να κρατήσουμε όρθια τα δύο δημόσια αγαθά, την υγεία και την παιδεία. Mm-hmm. Όταν κατεβαίνει ένας νόμος και ψηφίζεται που προβλέπει ότι οι ανασφάλιστοι μπορούν να έχουν πρόσβαση στο μείζον αγαθό που είναι η δημόσια υγεία, αυτό το οποίο θα μπορούσε για οποιαδήποτε άλλη χώρα να αποτελέσει τομή. Εδώ έχει περάσει πραγματικά όταν το Υπουργείο Παιδείας προβλέπει την επέκταση του ολοήμερου σχολείου σε περίοδο κρίσης σε όλα τα σχολεία της χώρας, σε όλα τα δημοτικά και όλα τα νηπιαγωγεία της χώρας, και αυτό διαστρεβλώθηκε στο έπακρο. Επειδή αναφερθήκατε όταν, στο κομμάτι της υγείας. Ένα λεπτό να πω κάτι. Επειδή αναφερθήκατε στο κομμάτι της υγείας. Στα νοσοκομεία όλα είναι καλά. Γιατί από τα καθημερινά μας ρεπορτάζ, κυρία Αναγνωστοπούλου, οι ελλείψεις σε ό,τι αφορά τις ελλείψεις είμαστε χειρότερα από ποτέ. Βεβαίως δεν είναι όλα καλά. Τώρα το χειρότερο από ποτέ θέλω το συγκριτικό μέγεθος. Καλά, δεν τα βάλουμε στη σιγαριά. Ναι. Εντάξει τώρα. Εγώ ξέρω ότι από τη στιγμή της κρίσης και πριν από την κρίση, σημειώστε το αυτό, πριν από την κρίση, η δημόσια υγεία υπονομευόταν προς όφελος της ιδιωτικής. Το ξέρουμε πάρα πολύ καλά τι συνέβη σε αυτή τη χώρα. Πώς δηλαδή ο δημόσιος τομέας αφινόταν στη μοίρα του, γιατί η κατάσταση των νοσοκομείων δεν είναι σημερινή, ούτε καν χθεσινή. Mm-hmm. Είναι και πριν από την κρίση. Τώρα γίνεται μία προσπάθεια ανασυγκρότησης της υγείας,
όπως γίνεται και μια προσπάθεια ανασυγκρότησης της παιδείας. Ωραία, επειδή αυτή τη στιγμή μας ακούν, όσοι μας ακούν, φαντάζομαι ότι περιμένουν να ακούσουν από υπουργό της κυβέρνησης αν πρόκειται να αλλάξει κάτι προς το καλύτερο. Και το ερώτημα είναι, έμφυα, ΕΚΑΣ, περικοπές συντάξεων, φόροι, μπορείτε να διορθώσετε κάτι από όλα αυτά ή μένουν ως έχουν? Κοιτάξτε, αυτό που μπορούμε να διορθώσουμε και κάνουμε συνέχεια διορθωτικές κινήσεις και μάλιστα με μία πρόπτικη να φύγουμε επιτέλους από αυτή την κρίση είναι ότι προσπαθούμε να μειώσουμε την ανεργία που είναι το μείζον. Δηλαδή το ότι έπεσε 2-3 μονάδες η ανεργία δεν είναι τεράστιο πράγμα για μία ανεργία που είναι στα ύψη, αλλά δείχνει μία τάση και την προσπάθεια της κυβέρνησης. Όταν προσπαθούμε να μην περικοπούν οι συντάξεις των πιο αδύναμων και το ΕΚΑΣ που περικόπηκε και όχι με δικιά μας ευθύνη να μπορέσει να αντικατασταθεί με αυτόν τον τρόπο που μπορεί να αντικατασταθεί. Τον οποίο δεν τον έχουμε ακούσει και λέτε ότι δεν έχουν περικοπεί οι συντάξεις και μου θυμίζετε τη δήλωση που έκανε χθες ο κύριος Κατρούγκαλος ότι ουσιαστικά μιλάμε για αναπροσαρμογές. Κυρία Αναγνωστοπούλη, οι συνταξιούχοι πηγαίνουν στα ATM και βλέπουν τις μειώσεις που έχουν και οι επικουρικές περικόπτονται τώρα. Συμφωνώ και θα μπορούσαν να ήταν οι συντάξεις πολύ μεγαλύτερες. Θα μπορούσαν να ήταν πολύ μεγαλύτερες αν αυτή η χώρα δεν είχε υποστεί αυτό που είχε υποστεί. Ξέρετε τι, μιλάμε μονίμως σαν να μιλάμε σε κενό αέρο, σαν η χώρα να ήταν μια χαρά και ήρθε μια κυβέρνηση η οποία άρχισε να κάνει αυτά που κάνει. Το αντίθετο. Μήπως, εγώ είμαι μαζί σε αυτό. Αλλά μήπως σας πω ξεχνάμε, κάτι. Αυτή συγγνώμη, μήπως ξεχνάμε. Αυτή η κυβέρνηση, κυρία Αναγνωστοπούλου, έλεγε ότι θα έρθει και θα φέρει πολύ πολύ καλύτερα πράγματα. Αυτή αυτό τη στιγμή αυτό δεν αποτυπώνεται. Αυτό προσπάθησε. Τα κατάφερε. Αυτό προσπάθησε. Έχει καταφέρει μερικά και προσπαθεί να καταφέρει πολύ περισσότερα. Όταν είναι κανείς σε τέτοια κατάσταση, σε πόλεμο όπως συνηθίζω να λέω, δεν γίνονται τα πράγματα με ένα μαγικό ραβδί. Mm-hmm. Δηλαδή, χρειάζεται να πολεμήσουμε όλοι για να μπορέσουμε να βγούμε από αυτή την κατάσταση. Έδωσε τη μάχη πέρσι με τους δανειστές, αλλά όταν αυτή η χώρα έφτασε σιδηροδέσμια στους δανειστές, στην κυριολεξία, όταν όπως ομολόγησε ο κύριος Χαρδούβερης το χειμώνα, ότι είχε υποσχεθεί 3,5% και 4,5% πλεώνασμα, ξέρετε τι θα σήμαινε αυτό. Γιατί λέμε ότι αναπροσαρμόζονται και βλέπουν μειώσεις οι συνταξιούχοι και το καταλαβαίνω πάρα πολύ καλά. Μήπως θυμόμαστε τις απανωτές οριζόντιες μειώσεις στις συντάξεις και στους μισθούς? Πώς μπορεί να αντικατασταθεί από τη μία στιγμή στην άλλη σε αυτή την κατάσταση? Εσείς ο ΣΥΡΙΖΑ το λέγατε αυτό, μα κυρία Αναγνωστοπούλη, μην μεγάλη... το λέτε σε εμάς. Ναι, αλλά ξεχνάτε ότι προηγήθηκε μία τεράστια διαπραγμάτευση. Και κρίθηκαν οι προηγούμενοι, έφυγαν οι προηγούμενοι και ήρθατε εσείς. Ναι, έγινε μία τεράστια διαπραγμάτευση. Αυτή η διαπραγμάτευση μπόρεσε να φέρει από αυτά που έφερε. Άρα και θέλω να στιγμή, τονίσω μισό λεπτό, κάτι. Να ρωτήσω κάτι πάνω σε αυτό που λέτε. Άρα αυτή τη στιγμή ζητάτε από τους Έλληνες πολίτες να βάλουν και άλλη πλάτη? Ζητάμε από την κυβέρνηση την ίδια να βάζει πλάτη, να δουλεύει όσο μπορεί περισσότερο για να μπορέσουν οι Έλληνες πολίτες να σταθούν στα πόδια τους, να μπορέσει η κοινωνία να σταθεί. Η αναπτυξιακή πολιτική που αρχίζει να εφαρμόζεται μετά την ψήφιση του αναπτυξιακού νόμου, οι επαφές του ίδιου του Πρωθυπουργού και είδαμε τώρα και τις επαφές που ήδη έχει κάνει, αλλά και αυτές που έχει ξεκινήσει από τώρα, είναι για να μπορέσει αυτή η Ευρώπη, αλλά και η χώρα, να γίνει, να μπορέσει να παράγει πλούτο, γιατί αυτό είναι το μείζον ζήτημα της χώρας. Μου δίνετε την καλύτερη πάση. Ναι. Η ανάπτυξη, λέω, η συμφωνία, για παράδειγμα, στο ελληνικό, είναι κατά τη γνώμη σας μια καλή συμφωνία? Κοιτάξτε, από τη στιγμή που γίνεται επένδυση και η οποία θα προσφέρει θέσεις εργασίας κλπ. Ναι, βεβαίως, γιατί χρειαζόμαστε επενδύσεις. Δεν γίνεται χωρίς επενδύσεις να βγει η χώρα από αυτό το φαύλο κύκλο. Πρέπει να ολοκληρωθεί άρα. Ναι, πρέπει να ολοκληρωθεί και θα ολοκληρωθεί τις επόμενες μέρες, το επόμενο διάστημα, για να μιλώ επόμενες μέρες. Οι διαφωνίες που έχουν εκδηλωθεί το προηγούμενο διάστημα, δεν αναφέρομαι συγκεκριμένα στο ελληνικό, γιατί έχουμε δει να συμβαίνει και αλλού. Θεωρείτε πως βοηθούν προς αυτή την κατεύθυνση να ολοκληρωθεί η συγκεκριμένη δηλαδή, συμφωνία? Δηλαδή, ποιες διαφωνίες? Για παράδειγμα, τα προσκόμματα που είχαμε από πλευρά του Υπουργείου Πολιτισμού ό,τι αφορά τη συμφωνία στο ελληνικό. Που θυμηθήκαμε ότι έχουμε αρχαία, ενώ το ελληνικό ήταν παρατημένο 12 χρόνια. Και θυμίζω επίσης τη δήλωση του κυρίου Κυρίτση, ο οποίος είπε ότι η συγκεκριμένη επένδυση γίνεται αναγκαστικά. Ναι, κοιτάξτε. Από τη στιγμή που το Υπουργείο Πολιτισμού θεωρεί ότι σε κάποια περιοχή υπάρχουν
αρχαία, αρχαιολογικά ευρήματα, εκεί δεν μπορεί να κλείσει κανείς τα μάτια. Συγγνώμη δηλαδή. Θα αφήσει, θα πει ότι μία περιοχή είναι, έχει αρχαιολογικά ευρήματα. Τελείως mm-hmm. υπόθεση. Αυτό γίνεται και σε έναν οποιονδήποτε ιδιώτη πάει να φτιάξει το σπίτι του. Γίνεται αναγκαστικά η επένδυση αυτή. Κοιτάξτε, το καλό θα ήταν, αλλά επειδή στη ζωή, όπως και στην πολιτική, δεν υπάρχει το καλό θα ήταν, το καλό θα ήταν να μην υποχρεωνόταν αυτή η χώρα να πουλάει δημόσια περιουσία που θα μπορούσε η ίδια να την αξιοποιήσει. Δυστυχώς αυτή η χώρα δεν είναι η χώρα που θα έπρεπε να είναι. Άρα γίνεται αναγκαστικά. Έπεσε σε μια βαθιά... Δεν υπάρχει καταναγκαστικό ή όχι. Είναι σαν να πούμε τώρα σε ένα μαθητή που θα αποτύχει στις εξετάσεις, άρα καταναγκαστικά έγινε. Συνέβη. Το θέμα είναι γιατί συνέβη. Και εγώ σε αυτό το ερώτημα και αυτή η κυβέρνηση θα δώσει απάντηση γιατί έφτασε αυτή η χώρα ως εδώ. Εγώ θέλω να ρωτήσω τι θεωρεί η κυβέρνηση ότι θα πετύχει με το διαγωνισμό για τις τηλεοπτικές άδειες, κυρία Αναγνωστοπούλου. Και επίσης ένα ερώτημα γιατί είναι... Τη νομιμότητα. Μου είπατε πριν για τις καταλήψεις. Mm-hmm. Τη νομιμότητα. Δεν άκουσα εγώ επί 25 χρόνια, 30 χρόνια πόσο είναι η ιδιωτική τηλεόραση να βγαίνουν στα κάγκελα δημοσιογράφοι, διανοούμενοι ή δήθεν διανοούμενοι για αυτή τη συνεχιζόμενη παρανομία και, συγγνώμη, την κατασπατάληση του χρήματος του φορολογούμενου λαού. Γιατί όταν λέμε ακούσατε τώρα για τις συντάξεις και όλα αυτά... Ακούσατε έστω και έναν δημοσιογράφο, κυρία Αναγνωστοπούλου, ναι, να λέει πως δεν πρέπει να μπει τάξη στο τηλεοπτικό πεδίο. Ο τρόπος είναι το θέμα με τον οποίο γίνεται. Αυτός είναι. Θέλουμε την νομιμότητα. Η απόφαση είναι και είναι απόφαση της Βουλής για 4 τηλεοπτικές άδειες. Δεν μπορώ να το κρίνω εγώ. Δεν ξέρω. Και θα ήταν ολίσθημα να μπω στο βάθος της συζήτησης. Ξέρω όμως ότι πρέπει να αποκατασταθεί η νομιμότητα και να σπάσει ένα τρίγωνο mm-hmm. διαπλοκής. Επειδί όλοι δεν μπορεί δηλαδή να έχει, συγγνώμη, θαλασσοδάνεια όλοι... κάποιος να μην πληρώνει και να φωνάζουμε για τα κόκκινα δάνεια και γιατί ο φορολογούμενος πολίτης κινδυνεύει. Ωραία. Επειδή λέτε ότι δεν μπορούμε να πούμε πιο βαθιά στην κουβέντα, χθες ο κ. Κουρλέτης τέλος πάντων είπε ότι οι άδειες μπορεί να είναι και 5. Εν πάση περιπτώσει, δεν θέλω για να πούμε να σε αυτό. Για να είναι 5 ή 6 ή 7 πρέπει να περάσει από τη Βουλή. Μισό λεπτό. Επειδή όλοι συμφωνούμε, τι είπατε, ότι για να αυξηθούν... Πρέπει να περάσει από τη Βουλή. Mm-hmm. Η Βουλή έχει ψηφίσει για 4, για να είναι 5 ή 6 ή 7 θα πρέπει να περάσει από τη Βουλή. Ωραία. Δεν γίνεται, όλοι συμφωνούμε... δεν είναι αυθαίρετα. Επειδή όλοι συμφωνούμε, άρα αυθαίρετα το είπε ο κ. Κουρλέτης. Όχι, λέω, και ο κύριος Κουρλέτης εννοούσε αυτό, ότι 5, κοιτάξτε, η πολιτική δεν γίνεται πάντα ούτε κρίση να πιάσουμε τον τάδε πολιτικό εναντίον του άλλου. Είναι και φίλος μου ο κύριος Κουρλέτης και του έχω τεράστια εμπιστοσύνη. Καλά, δεν υπάρχει καμία τέτοια πρόθεση. Και εγώ θα μπορούσα να πω 6-7, ό,τι και να γίνει πρέπει να περάσει από τη Βουλή. Και το υπονοούσα απολύτως ο κύριος Κουρλέτης. Μία τελευταία ερώτηση, ναι, επειδή όλοι συμφωνούμε και σας το λέω απολύτως ειλικρινά, ναι, ότι πρέπει να μπει τάξη στο τηλεοπτικό, ναι, πεδίο. Ναι. Κατά τη γνώμη σας, ο τρόπος με τον οποίο γίνεται και η διαδικασία έτσι όπως δρομολογείται και θα γίνει άλλη εβδομάδα, στις 30 Αυγούστου, ναι, είναι η καλύτερη δυνατή για σας? Τι εννοείται η διαδικασία όπως δρομολογείται? Δηλαδή η διαδικασία είναι κακή? Δεν κατάλαβα. Δεν ξέρω. Σας ρωτάω. Ναι, δεν όχι. ξέρω. Υπάρχουν ενστάσεις ότι αυτή η διαδικασία δεν είναι καλή και θα ήταν καλύτερη μία άλλη? Δεν το έχω καταλάβει. Υπάρχουν αυτό. Πάρα πολλά ερωτήματα και τα ξέρετε πολύ καλύτερα από μένα αναφορικά με την εταιρεία η οποία έχει αναλάβει ούτως ή άλλως συγκεκριμένη δημοπρασία, τον τρόπο με τον οποίο θα γίνει που συγγνώμη, όλοι όσοι θέλουν να εταιρεία, διεκδικήσουν νομίζω, την άδεια θα ότι διεξάγει μέσα σε τις εκλογές σε αυτή τη χώρα. Mm-hmm. Ναι, τη μάθαμε όμως την τελευταία στιγμή. Τέλος πάντων, λοιπόν. Ναι, δεν ξέρω τώρα, ναι, αλλά ξέρω ότι διεξάγει τις εκλογές σε αυτή τη χώρα και κανένας μας δεν είπε ποτέ, κανένας πολίτης Έλληνας, ότι αυτή η εταιρεία δεν είναι αξιόπιστη για να διεξάγει τις εκλογές. Mm-hmm. Δεν μπορεί να διεξάγει τώρα. Δεν ξέρω. Αν υπάρχουν ενστάσεις, ξέρετε κάτι που δεν ξέρουμε, καλό είναι να υποθεί. Λοιπόν, εμείς ούτως ή άλλως εδώ από το σταθμό μας σε όλες τις εκπομπές διατυπώνουμε ερωτήματα. Εύχομαι να πάνε όλα καλά, γιατί υπάρχει ένα μείζον θέμα για μένα με τις τηλεοπτικές άδειες. Πέρα από την νομιμότητα που είναι το άπαν και δεν έπρεπε να συζητιέται καθόλου, έπρεπε δηλαδή να έχουν υποχρεωθεί οι κυβερνήσεις και να μπει ένα τεράστιο γιατί
ο κύριος Μητσοτάκης λέει θα επαναφέρει τα πράγματα όπως ήταν. Πρέπει να διατυπωθεί ένα τεράστιο γιατί τι έγινε με την Τίτζια, τι έγινε με τα θαλασσοδάνεια. Άρα θα αντιμετωπιστεί η διαπλοκή, μας λέτε κύριε Γνωστοπούλου. Για μένα υπάρχει ένα μείζον θέμα. Είναι οι εργαζόμενοι και οι εργαζόμενες. Εάν δεν κατοχυρωθεί αυτό, εμένα η αγωνία μου αυτή είναι. Από εκεί και πέρα ότι πρέπει να γίνει διαδικασία για τηλεοπτικές άδειες, ούτε καν το συζητάω. Με τις τέσσερις άδειες πάντως είναι πάρα πολύ δύσκολο να κατοχυρωθούν οι εργαζόμενοι και οι εργαζόμενες, κυρία Αναγνωστοπούλου. Είδα και με το άναρχο τοπίο και με τα θαλασσοδάνεια και τη διαπλοκή. Αυτό αν είναι κατοχυρωθεί, δεν είναι αυτό, άλλο κυρία Αναγνωστοπούλου. Γιατί μου λέτε βλέπω ότι στο Μέγκα συνέχεια, ναι, ότι έχουν να πληρωθούν οι άνθρωποι του Μέγκα, έχουν να πληρωθούν τόσο καιρό. Ναι. Εμένα με ενδιαφέρει αυτό ένα σχέση πράγμα. Τι έχει με την διαδικασία τώρα της δημοπρασίας και με την κατοχύρωση όχι, της γιατί θέσης λέω εργασίας. Ότι οι θέσεις εργασίας είναι στο πλαίσιο του διαγωνισμού, είναι όρος του μάλιστα διαγωνισμού για ένα κανάλι να θα είναι βιώσιμο, ότι μπορεί να εξασφαλίσει μόνιμες θέσεις εργασίας. Κυρία και αυτό σας πολύ ενδιαφέρει και άμεσα. Σας ευχαριστώ πάρα πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα εδώ και τα ευχαριστώ συζητήσαμε όλα ούτως ή άλλως στα θέματα της ειδησιογραφίας. Πάμε τώρα κυρίες και